Κρήτη 1909. Το όνομά σου να καταγράψει. Το Γιάννη Δημήτρη. Δεν τροφείτε εσείς Χερσονήσου και αντιχυμαρικής τάφου. Τα προμηθευτέντα αυτόθεν και εκ του γεωργικού σταθμού τήρησαν διάφορα εξηγιατικά και καλοπιστικά δέντρα δια των ολίγων δρακών, τα οποία σε ολίγοι φιλοπόλητε κλπ. Κλπ. 1909 αντιχυμαρικής τάφου. Δεύτερο και τελειώνω. Βιβλίο χορηγούμενο από τον Δήμαρχο, από το Δήμο μας, του κυρίου Φάκλαρη. Δεν ξέρω αν το έχει διαβάσει ο Δήμαρχος. Ας πάει στη σελίδα «Γεωγραφική θέση και φυσικό περιβάλλον» και θα διαβάσει. Είναι σαφές από τη γεωμορφολογία του ότι το ύψωμα αυτό ήταν κάποτε για το νησί, λέει, στο απότερο παρελθόν η προσχώση του ποταμού Τάνου που κατεβαίνει από τον Πάρνα και απετέλεσε καθοριστικό παράγοντα για τη διαμόρφωση της γεωμορφολογίας της περιοχής, ένωσαν το νησί αυτό με την ξηρά το σοβοροδυτικό τμήμα του, δίνοντάς του έτσι τη μορφή Χερσονήσου. Από πλημμύρες έγινε αυτό. Ο Φάκλαρης θα γράφει αυτά. Οι εκβολές του Τάνου δεν ήταν σταθερές. Τα υλικά στερεομεταφοράς από τη διάβρωση των πρανών του Πάρνα, τα οποία συσσόρευσαν τα ορμητικά νερά του Τάνου στο θηριατικό πεδίο, προκαλούσαν πυκνούς με ανδρισμούς στον ρου και μετατοπίσεις των εκβολών του. Λοιπόν, λέει ο κύριος Φάκλαρης στη δήλωσή του που έκανε μόλις πρόσφατα: «Θεωρώ εγκληματική την κατάργηση του Χάντακα και την κοπή των ευκαλύπτων. Ο Χάντακας με τους ευκαλύπτους το αποτελεί διατηρητικό μνημείο για τον τόπο. Αυτό που επήγει να γίνει είναι η διαπράτησή του με παράλληλη εκβάσεις και κατασκευή κάποιων γεφυρών κατάλληλων για την διέλευση των αυτοκινήτων. Επίσης πρέπει να φυτευτούν μια ευκάλυπτη στη θέση αυτών που έχουν ξεραθεί από ανθρώπινη επέμβαση. Εάν χρειάζεται δρόμος που θα εξυπηρετεί την επέκταση του νέου ρημποτομικού σχεδίου, ας χαραχθεί ένας νέος με σύγχρονες προδιαγραφές εντός της επέκτασης παράλληλος με το Χάντακα. Δεν έχει κανείς δικαίωμα να καταστρέφει ένα έργο που έγινε από τους προγόνους μας για να προστατεύσει το χωριό από τις απρόσμενες πλημμύρες του Τάνου». Με τιμή, Παναγιώτης Φάκλαρης. Ευχαριστούμε, κύριε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.